Πάμε να δούμε πώς περνάει μια νεράιδα μία μέρα στο Παρίσι όλο μόναχη. Εννοείται στολίστηκα, έγινα μια κουκλάρα. Μόνιμο εγώ ψωνάρα και πήγα για να πάρω κρουασάν. Το μεγαλύτερο κρουασάν στο Παρίσι ήταν 35€. Ναι, αλλά γι' αυτό είμαι εδώ για να τα κάνω εγώ και να μην χρειάζεται εσείς να ξοδέψετε 35€. Και ναι, δεν χρειάζεται να το πιάσετε γιατί δεν αξίζει. Μετά είχα τη φανή ιδέα να περπατήσω για 35 λεπτά για να πάω στον παράδεισο της κάθε γυναίκας. Μέγα λάθος, διότι κόψαμε τα παπούτσια μου και το κρουασάν ζύγιζε 100 κιλά. Αλλά από εκεί από εδώ έφτασα στο Σεφορά και τολμώ να ομολογήσω ότι ήμουν εκεί για τις επόμενες 3 ώρες. Μετά έπιασα Uber γιατί αν κάνεις δεύτερη φορά το ίδιο λάθος σημαίνει κρίση πανικού γιατί ήταν πολλά πολεμικά αεροπλάνα, αλλά τελικά είχαν άσκηση. Και φρεσκαρίστηκα, άλλαξα ρούχα, έφτιαξα μαλλί, έκανα το πάρα πολλά στην τύχη. Θα με προσπαθούσα να δω αν το κατάφερα. Και επιτέλους ήρθε ο άντρας μου. Τι διαχειρίζεσαι το θύμο της γυναίκας σου? Αφήνω την να θυμώνει, να βγάλει τους καπνούς που έχει μέσα στο εγκέφαλο της που τα φτιά της για λίγες ώρες. Μετά μιλούμε και συλλύνουμε τα προβλήματα. Φιδίας Παναγιώτου, κυρίες και κύριοι, και ναι, για κάποιο λόγο ήμουν θυμωμένη μαζί του, αλλά τώρα θυμούμαι γιατί. Και πήγαμε να δούμε το υπέροχο view εκεί στον πύργο του Άιφελ. Και πήραμε μαζί μας και το κρουασά γιατί θέλω να βγάλω φωτογραφίες, αλλά τελικά δέχτηκα επίθεση από μέλισσα. Έπιασε με ο πανικός, ξεκίνησα να φωνάζω και ο Φιδίας αντί να με βοηθήσει, εύκαλε με βίντεο. Μετά ξεκίνησε να μοιράζει το κρουασάν και το σε τούτη την κοπέλα. Ευτυχώς γιατί ήταν κρίμα να πάει άδικα. Τη νύχτα πήγαμε στο αγαπημένο μας εστιατόριο. Και αυτή ήταν η μέρα, φιλούθκια!